Καλά, μια χαρά και βέβαια στη διεθνή επικαιρότητα δεσπόζει, όπως δείξατε και στα περισσότερα εχώρια μέσα αλλά και τα διεθνή μουμούε, ο φόβος, η ανησυχία για μια περαιτέρω κλιμάκωση της κατάστασης στη Μέση Ανατολή μετά το χτύπημα που είχαμε το Σάββατο κατά ενός χωριού Δρούζων στα υψίπεδα του Γκολάν από την Χεζμπολά, ή τουλάχιστον αυτήν κατηγορεί το Ισραήλ ότι έχει κάνει αυτή την επίθεση, όπου έχασαν τη ζωή τους 12 παιδιά και έφηβοι. Τώρα, ο Νετανιάου που επέστρεψε ούτως ή άλλως το Σάββατο από το ταξίδι του στις ΗΠΑ, μετήχε χθες στο Συμβούλιο Ασφαλείας, το οποίο τον εξουσιοδότησε να αποφασίσει τον τρόπο και το χρόνο απάντησης σε αυτό το φοβερό χτύπημα. Είχαμε μάλιστα χθες την κηδεία στο χωριό αυτό, το οποίο λέγεται Μαχδάλ Σάμς, των 11 θυμάτων, και σήμερα θα έχουμε και για το 12ο θύμα αυτής της αποτρόπαιας πράξης. Δυστυχώς είχε ο συναγερμός, αλλά από ό,τι γράφουν και τα Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης, τα παιδιά που παίζαν σε αυτό το γήπεδο είχαν 15 δευτερόλεπτα για να καταφύγουν να τρέξουν στο καταφύγιο, στο οποίο βέβαια δεν πρόλαβαν. Τώρα, από το διεθνή παράγοντα θα έλεγα ότι καταβάλλονται προσπάθειες να αποτραπεί μια περαιτέρω κλιμάκωση. Είχαμε και δηλώσεις του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών, του Άντονι Μπλίνκεν, ο οποίος είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν επιθυμούν περαιτέρω κλιμάκωση της σύγκρουσης. Η Βρετανία επίσης έχει εκφράσει ανησυχία και η Αίγυπτος έχει προβεί σε δηλώσεις που λένε ότι η επίθεση, δηλαδή μια επίθεση Ισραηλινή μεγάλης κλίμακας κατά του λιμάνου, θα μπορούσε να εξελιχθεί σε έναν ολοκληρωτικό περιφερειακό πόλεμο. Να πούμε ότι η αεροπορική εταιρεία, η γερμανική αεροπορική εταιρεία, η Lufthansa, ανακοίνωσε ότι σήμερα και αύριο αναστέλλονται οι πτήσεις προς και από τη Βηρυτό, της εταιρείας και των δικατοικών της, φοβούμενοι προφανώς, γιατί εκφράζονται ανησυχίες ότι πιθανό Ισραηλινό χτύπημα να στραφεί κατά της πρωτεύουσας του Λιβάνου. Τώρα, έχει ενδιαφέρον να πούμε και δύο λόγια για αυτή την κοινότητα των Δρούζων. Είναι μια εθνοθρησκευτική ομάδα η οποία είναι μοιρασμένη σε τρεις χώρες στη Μέση Ανατολή, στο Ισραήλ, στη Συρία και στο Λίβανο. Η μειονότητα των Δρούζων που ζει στο Ισραήλ και είναι πολίτες Ισραηλινοί, θα έλεγε κανείς ότι είναι πλήρως, έχουν αποδεχθεί το κράτος του Ισραήλ, υπηρετούν στον Ισραηλινό στρατό. Υπάρχουν στα υψίπεδα του Γκολάν από τους 40.000 κατοίκους, το 50% είναι Δρούζοι. Συνήθως οι Δρούζοι του Γκολάν ταυτίζονταν με τους Δρούζους της Συρίας και θεωρούσαν τον εαυτό τους Σύρο. Τα τελευταία χρόνια βέβαια υπάρχει μία, και μετά την 7η Οκτωβρίου κάποιοι Δρούζοι ζητούν και η Ισραηλινή υπηκότητα. Το συγκεκριμένο χωριό, όπως είπαμε, βρίσκεται στα υψίπεδα του Γκολάν, τα οποία το Ισραήλ το κατέκτησε βέβαια τον πόλεμο των 6 ημερών το 1967, τα προσάρτησε το 1981, δεν έχει αναγνωριστεί η προσάρτηση, και υπάρχουν και οι Δρούζοι του Λιβάνου, όπου η ηγεσία των Δρούζων του Λιβάνου ταυτίζεται με τη Χεζμπολά, αλλά από ό,τι διάβαζα πριν λίγο σε ένα σχετικό ρεπορτάζ της Ισραηλινής εφημερίδας, φαίνεται πως οι Δρούζοι και του Λιβάνου δεν είναι ευχαριστημένοι με τις επιλογές της ηγεσίας. Το Ισραήλ επίσης ανακοίνωσε ότι ο συγκεκριμένος πύραυλος που έπεσε το Σάββατο στο ελόγω χωριό είναι ιρανικής κατασκευής. Τώρα, έχει επίσης να πούμε ενδιαφέρον ότι για μια ακόμα φορά ο Τούρκος πρόεδρος, ο Ταγί Περντογάν, άρπαξε την ευκαιρία της κλιμάκωσης και της αναμπομπούλας για να προβεί σε εμπριστικές, θα έλεγα, δηλώσεις, αντιισραηλινές δηλώσεις. Είπε ότι, απείλησε μάλιστα, ότι μπορεί η Τουρκία να εισβάλλει στο Ισραήλ όπως έχει κάνει με τον Αγκόρνο Καραμπάχ και τη Λιβύη. Και μάλιστα υπήρξε μια οργισμένη απάντηση του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών, του Ισραήλ Κατς, με ανάρτησή του στην πλατφόρμα X, όπου είπε ότι ο Ερντογάν θα έχει το τέλος του Σαντάμ Χουσέιν. Περιμένουμε λοιπόν όλοι να δούμε ποια θα είναι η πιθανή Ισραηλινή απάντηση σε αυτό το πλήγμα του προηγούμενου Σαββάτου, και όλοι βέβαια κρατούν την ανάσα τους και ελπίζουν να μην η όποια Ισραηλινή στρατιωτική ενέργεια να μην επιφέρει μια ακόμα μεγαλύτερη κλιμάκωση σε μια περιοχή βέβαια που ζει συνεχώς υπό την επίρρεια του συνεχιζόμενου πολέμου στην Λωρίδα της Γάζας. Αυτά όσον αφορά. Πάντως, τόσο η Συρία όσο και η Χεζμπολά λένε ότι δεν έκαναν αυτή την επίθεση. Το Ισραήλ όμως διατείνεται ότι από εκεί έφυγε ο πύραυλος.
Ναι, η Χεζμπολά το διαψεύδει, όπως και η Σύρια ανάμειξη. Τη δεν λέει ότι είναι κυρανικό πύραυλο. Το λέω αυτό γιατί η Χεζμπολά. Κανείς δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να μην αποδέχεται. Μωυσή. Η Χεζμπολά δεν συνηθίζει να μην αποδέχεται τις πράξεις της. Δεν το γνωρίζω αυτό. Ναι, αλλά εδώ σε συγκεκριμένη περίπτωση θα πρέπει να πούμε ότι ο πύραυλο αυτό, δεν ξέρουμε αν είναι η Χεζμπολά, έπληξε έναν αραβικό λαό, δηλαδή ένα χωριό αραβικό, τους Ρούσους, και όπως καταλαβαίνει κανείς, ακόμα και αν όντως το έκανε η Χεζμπολά, δεν θα ήθελε να λάβει την ευθύνη, δηλαδή ότι για κάποιο άγνωστο λόγο, πιθανόν στρατιωτικό, αν μπορώ να πω έτσι λάθος, έπληξε ένα αραβικό χωριό, στο οποίο υποτίθεται ότι η Χεζμπολά αγωνίζεται ως άξονες αντίστασης για να απελευθερώσει ακόμα και τα υψίπεδα του Γκολάν, τα οποία ξέρουμε βέβαια η Χεζμπολά ότι έχει στηρίξει το καθεστώς του Άσαντ. Τώρα από εκεί και πέρα φυσικά αυτό θα πρέπει να απαντήσει ως κάποιος άλλος πιθανόν ανεξάρτητος ενδιαγνώμονας. Αλλά όπως ξέρουμε κάτι τέτοιο δεν γίνεται ποτέ. Λέει μεν να μην υπάρξει κλιμάκωση, έτσι, αυτή είναι η βασική αρχή από την πλευρά της διεθνούς κοινότητας, αλλά δεν ξέρω πληροφορίες αν έχουν αποδέχονται ότι το πύραυλος, η ρουκέτα αυτή έφυγε από τη μία πλευρά, έφυγε από την άλλη πλευρά. Τι ακριβώς έχει συμβεί? Αυτό είναι το θέμα που πρέπει να εξεταστεί. Δεν το έχουν πει ξεκάθαρα, αλλά έχουν τουλάχιστον και οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και άλλες χώρες έχουν επαναλάβει το δικαίωμα του Ισραήλ στην αυτοάμυνα. Άρα, κατά κάποιο τρόπο, θεωρούν έμεσα ότι το χτύπημα προήλθε από τη Χεζμπολά και το Ισραήλ νομιμοποιείται να απαντήσει. Απλώς αυτό το οποίο δεν θέλουν είναι η απάντηση πιθανότατα του Ισραήλ να είναι τέτοια που θα μπορούσε να κλιμακώσει. Τώρα, τι εννοούν και οι μεν και οι δε, τι απάντηση θα μπορούσε να είναι αυτή που να μην κλιμακώσει? Ούτως ή άλλως τα πράγματα εκεί μεταξύ Νοτίου Λιβάνου και Βορείου Ισραήλ είναι τεταμένα. Συνεχώς έχουμε επιθέσεις από την πλευρά της Χεζμπολά και επιθέσεις όχι κατά στρατιωτικών στόχων. Πώς να ορίσεις τώρα και εκεί στρατιωτικούς στόχους. Έχουν χτυπηθεί δηλαδή ούτως ή άλλως και οι Ισραηλινοί οικισμοί στο Βόρειο Ισραήλ κατά επανάληψη τη Χεζμπολά με θύματα. Και φυσικά και το Ιράν τη Δύση, ο οποίος κάτι τέτοιο. Το Ιράν ούτως ή άλλως λέει ότι δεν αναμειγνύεται σε αυτά. Θα υπάρξει κάποια συνεδρίαση για να δούμε ποια θα είναι η απάντηση, αν θα υπάρξει και τι είδους απάντηση, πόσο σφοδρή θα είναι από την πλευρά. Η συνεδρίαση έγινε και έχει δώσει το πράσινο φως στον Πρωθυπουργό, τον Μπέντζαμιν Νετανιάου, να απαντήσει, όπως είπαμε στην αρχή, με τρόπο και χρόνο που θα αποφασίσει. Οι κασίες υπάρχουν ούτως ή άλλως από χθες ότι το Ισραήλ θα μπορούσε το χτύπημά του να είναι επίθεση. Δεν ξέρω σε ποιο στόχο και με ποια λογική και αν αυτό γίνει, κατά της πρωτεύουσας του Λιβάνου, της Βηρητού. Ακόμα και μου έκανε εντύπωση ότι στα ρεπορτάζ που υπήρξαν από το χωριό αυτό των Δρούζων, πάρα πολλοί Δρούζοι, που επαναλαμβάνω, οι συγκεκριμένοι Δρούζοι δεν είναι Ισραηλινοί πολίτες, διατηρούν οι περισσότεροι συνδέσμους ακόμα με τη Συρία. Ζητάγανε ότι από τη μια αποδοκιμάζαν την παρουσία Ισραηλινών υπουργών, ότι δεν έχουν κάνει τίποτα 9 μήνες για την προστασία των οικισμών αυτών, και από την άλλη ζητούσαν, όπως συμβαίνει δυστυχώς σε πολλές τέτοιες περιπτώσεις, σε όλους τους λαούς, εκδίκηση, δηλαδή να απαντήσει σκληρά το Ισραήλ. Ακόμα διάβαζα και δηλώσεις ανθρώπων εκεί στο χωριό Δρούζων να χτυπηθεί ακόμα και η Βηρητός. Τώρα από εκεί και πέρα μένει να δούμε τι θα γίνει. Η Βηρητός, ξέρουμε πολύ καλά επίσης ότι ο Λίβανος γενικότερα είναι σε μια τραγική κατάσταση οικονομικο-κοινωνικά, και θυμίζω ότι πριν δύο χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, είχε πραγματοποιηθεί και εκείνη η τεράστια έκρηξη σε μια αποθήκη στο λιμάνι της Βηρητού με πάρα πολλά θύματα, μια αποθήκη πυρομαχικών για την οποία δεν μάθαμε ποτέ. Υπήρχαν εικασίες ότι ανήκε στην Χεζμπολά, αλλά επισήμως δεν έχει βγει κάποιο πόρισμα τι και πώς και γιατί έγινε αυτή η έκρηξη και σε ποιον ανήκαν αυτά τα πυρομαχικά.